Έλα μας, πιάσαμε. Έλα το μωράκι. Πού το μωράκι το μόρφο. Πού στον κατεβασμό. Έλα το μωράκι. Αλάνια μου, τι κάνετε και πώς είστε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα ψάρεμα. Έχω έρθει Αιγαίο, όπως βλέπετε, το όμορφο, το γαλάζιο. Έχει υπέροχη μέρα, έβγαλε λίγο αέρα αλλά δεν μας έκανε τίποτα. Νέος τόπος, πήγε περίφημα. Είχε λίγα ψιασίματα εδώ πέρα, δεν πειράζει όμως. Δεν κόψαμε κανένα εργαλείο, πάλι καλά. Δεν χαλάσαμε κανένα. Ούτε από τα ψάρια που βγάλαμε, τα μπαμπάτσικα, τα όμορφα, τα μαύρα, τα χρυσά, τα έτσι, τα γιουβέτσι, τα κόκκινα. Δεν μας χάλασε κανένα θόλωμα. Πήγε περίφημη μέρα. Και άλλο ένα ακόμα ψάρεμα που πήγε τέλεια, θα το δείτε και στην πορεία στο βίντεο που θα ακολουθήσει. Fishingpro.gr, μεγάλο μας χορηγός. Θα έχω link στην περιγραφή από το site των παιδιών με εκπτωτικό κωδικό Βασίλη Σάρτζη, 5% έκπτωση στα ψώνια σας. Και τρέχει giveaway πάνω, πασχαλινό giveaway, 1000 ευρώ. Μπείτε άμα θέλετε να πάρετε τη συμμετοχή, 80 ευρώ ψώνια μα κάνετε, μπαίνετε στη συμμετοχή. Μπας και είστε ένας από τους τυχερούς και θα χαρώ πάρα πολύ να είναι από το κανάλι μου. Γιούκι Νούμπα, τσαράκι γύλο, εγγύηση δεν υπάρχει. Και αυτά. Ελπίζω να σας αρέσει το ψάρεμά μου, να το απολαύσετε όπως και εγώ και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή. Φύγαμε! Ήρθα σε καινούριο μέρος. Δεν έχω ξαναψαρέψει ποτέ εδώ. Απλά με ζάλισε πολύ ο δρόμος, παιδιά. Πολλές τροφές. Για ώστε να πάνε. Λοιπόν, είμαι εδώ σε ένα σημείο τώρα εδώ που λέει ότι έχει βράχους και τέτοια. Ότι έχει πέτρες. Τον Avionics. Θα κάτσω γύρω εδώ πέρα να το ψάξω. Είναι γύρω στα 20 με 30 μέτρα. Και βλέπουμε. Έχω ξεκινήσει με ψαράκι και έχω φέρει μαζί μου και χέλι και καλαμάρι και σουπιά. Θα τα ψαρέψουμε όλα. Ο καιρός θα κρατήσει, γιατί λέει θα βγάλει λίγο αέρα μετά. Αλλά δεν πειράζει. Καλά, το πιάσα. Το πιάσα, Μάκης, το πιάσα. Κοίτα επίθεση που έκανε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Το χάσα. Όχι ρε το ρημάδι. Τι έγινε? Για να αφήσουμε πάλι κάτω. Έκανε ένα γκάπ και μπερδεύτηκε λίγο. Πώς έγινε αυτό? Είναι ριχά εδώ. Πρέπει να έχει το κεφάλι. Τέλος πάντων. Και θα γυρίσουμε εδώ γύρω γύρω. Και βλέπουμε. Έλα μας, πιάσαμε. Έλα το μωράκι. Πού το μωράκι το μόρφο. Πού στον κατεβασμό. Έλα το μωράκι. Πού το μωράκι. Έλα το μωράκι το μόρφο. Συναγρίδα, παιδιά. Συναγρίδα, παιδιά. Ω, τα κεφάλια. Έλα τα κεφάλια τα όμορφα. Πολύ ζωηρό είναι ρε φίλε. Συναγρίδα. Συναγρίδα. Συναγρίδα είναι παιδιά. Συναγρίδα είναι παιδιά. Και από τον κλέφτη του κεφάλι. Πριν που μου επιτέθηκε, που σας είπα ότι έχω πιάσει ψάρι, ότι χτύπησε ψάρι όταν μιλούσαμε, ήταν ψάρι παιδιά, γιατί είχα στο κεφάλι
Δοκιματιές. Λοιπόν. Τι βγάλαμε εδώ. Πρωί. Κεφάλι. Ορίστε η όμορφη. Πάρτε την η όμορφη. Γιαννάκο, έχετε ψαράκια να ξέρεις εδώ. Γιαννάκο, στο ξαναλέω. Εδώ, αφιερωμένο. Στο φίλο μου τον Γιάννη. Από το χορευτό. Τον είπα, θα έρθω εδώ και μου λέει άντε να σε δω. Πάρτε την η όμορφη. Είναι κανένα 2, 2,5, 3. Λοιπόν. Την βολεύω και μας παίρνει να βγάλουμε άλλο ένα. Άνετα. Άντε γεια! Γι' αυτό μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, παιδιά, με βοηθάτε πάρα πολύ. Συνεχίζουμε. Έχω κάτσει αρκετά εδώ που έκλεισε στην αγρίδα, δεν έχει χτυπήσει κάποια άλλη. Τώρα ήρθα λίγο πιο βαθιά. Και θέλω να πάω πιο εκεί ή να πάω και λίγο πιο μέσα. Τα πιο μέσα θα μας φύγουν τα χέρια. Έτσι είναι λίγο βαθιά. 40 μέτρα λέει τον αβιόνος. 40 με 45. Ίσως πάω και ρίξω λίγο καλαμάρι, αλλά και βλέπω και μέσα έχει ένα καλαθούρι εκεί και ένα εκεί. Αλλά είναι αρκετά μέσα, δεν μας ενοχλεί. Αλλά ποιος ξέρει πως θα έχει ρίξει τα δίχτυα. Κάνει τίποτα zigzag εδώ προς τα έξω και πιαστούμε και είχαμε. Μπας και πιάσουμε τίποτα άλλο εκτός συναγρίδας. Η ώρα πήγε 10 και 10 για την ακρίβεια. Έφαγα το πρωινό μου, πήρε και το χυμούλι μου τώρα. Και είμαι στα βαθιά ακόμα. Έχω κάνει 2 κατεβασιές εδώ πέρα. Βασικά έχω κάνει πολύ. Και το φέρνω σιγά σιγά. Και με το που το βγάλω θα φύγω προς τα εκεί. Εκεί είναι το καλαθόρι με τα δίχτυα. Θα κάτσω πολύ πιο εδώ για να μην έχουμε τίποτα μπερδέματα και τίποτα κοψίματα. Η θάλασσα ερέμησε πάρα πολύ, οπότε μπορούμε να ψαρέψουμε ακόμα. Για να δούμε, θα κάτσει κανένα άλλο μωράκι.
Συνεχίζω να ψαρεύω στα βαθιά. Έχω βάλει καλαμάρι, το έβαλα το ψαράκι, παιδιά. Θα βάλει το κόκκινο. Και για να δούμε. Θα ψαρέψω λίγο με αυτό. Μετά θα βάλω χέλι. Θα ψαρέψω εδώ έτσι αριστερά. Και μετά ίσως πάω λίγο πιο έξω για να ξεκουραστώ λίγο, γιατί δεν παλεύεται τόσο βαθιά. Θα φεύγουν τα χέρια. Έχω βάλει χέλι, ήρθα στα πιο έξω και ψάχνω εδώ πέρα, είναι λίγο ριχά. Θα ψάξω λίγο αυτό εδώ πέρα το σημείο. Θα βάλω και ψαράκι μετά, γιατί νομίζω ότι το ψαράκι είναι πολύ πιο αποδοτικό από όλα τα άλλα τα τολώματα. Και θα ψάξω εδώ γύρω γύρω. Τώρα βλέπω εκεί πέρα κάτι κορμοράνος, εκεί είναι πάρα πολύ. Τώρα τι κάνουν εκεί μπορώ να καταλάβω. Ίσως έχει τίποτα πέτρες από κάτω και κυνηγάνε εκεί πέρα ψαράκια. Θα πάω και εκεί πέρα να το ψάξω και βλέπουμε. Πάντως το μέρος είναι υπέροχο, παιδιά. Απλά δύσκολος ο δρόμος. Πολλές στροφές, πολλές ώρες. Ζαλίστηκα κιόλας στον δρόμο. Και ναι. Δηλαδή για να ξαναέρθω θα το ξανασκεφτώ πολύ καλά. Να είμαι ξεκούραστος τελείως. Και τέτοια πράγματα. Απλά δεν μπορώ να καταλάβω τώρα τι έχει κάτω, άμμο ή τραγάνα. Θα κάνω άλλη μια βολή και θα βάλω ψαράκι. Το γύλο το γκίλερ. Και στα μέρη που ψαρεύω έχω μάθει πλέον τι δουλεύει πιο πολύ. Αν δουλεύει το χέλι, αν δουλεύει σουπιά, αν δουλεύει το ψαράκι. Εντάξει, το ψαράκι δουλεύει σε όλα. Αλλά το χέλι είναι πολύ αγαπημένο στα μαύρα. Πάρα πολύ αγαπημένο. Το καταπίνουν όλο. Και συναγρίδες έχω βγάλει, μεγάλες. Για να δούμε. Τι θα δούμε. Πάντως σήμερα έχει εξελιχθεί πολύ ώρα. Τίποτα, παιδάκια, ούτε τσιμπιά. Πήγα από εδώ πλευρά. Έκατσα κανένα 2 ώρες και κάτι. Έβαλα καλαμάρι, χέλι και γύλο, ψαράκι, τίποτα. Τώρα θα πάρει από εδώ και θα το πάρω έτσι σιγά σιγά. Θα περάσω μια ξέρα που έχει εκεί πέρα. Δεν πας κάτι τίποτα τώρα το μεσημέρι. Και από εκεί πρέπει να είναι full μόνο αμμούδα.
Εντάξει, έχει βγάλει νοτιά. Δεν έλεγε νοτιά. Βορειά έλεγε. Δεν πειράζει. Καλώς είναι αυτός. Εδώ που είμαι, παιδάκια, βρήκα βράχια. Έχω πιαστεί μια φορά και τώρα στη σουπιά που έχω βάλει πήγα να αξίζει και κάπως γκάλωσε. Οπότε καλό αυτό. Και λίγο πιο εκεί έβγαλα τη συναγρίδα. Η ώρα έχει πάει 2 παρά 20. Ξεκινάμε! Πω το βαράκι! Πω το βαράκι! Μαύρο είναι. Ωραία φίλοι, στηράκλα είναι. Στήρα. Ωραία στηράκλα. Πάρε την κάμφη. Οπα! Τέλος το ψάρεμα, παιδάκια. Με τη σουπίτσα την όμορφη. Και λέω ρε γάμο, τι έγινε? Τι με πήρε, κεμπάπ! Τέλος, παιδάκια. Τέλος. Τέλος, παιδάκια. Νόμιζα ότι πιάστηκε. Ότι πιάστηκε κάτω. Πάρτε την η όμορφη. Είναι κανένα 2,5. Πάρτε την η όμορφη. Η στηράκλα. Μια συναγρίδα, μία στήρα. Μια συναγρίδα, μία στήρα. Αυτά, κοιτάξτε. Η όμορφη. Άντε γεια. Γι' αυτό, παιδάκια, κάντε μια εγγραφή για να βλέπετε τέτοια μωράκια όμορφα. Μπαμπάτσικα, χρυσά και χαμελέοντα. Λοιπόν, ας φύγει. Λοιπόν, τη βολεύω και τα λέμε σε λίγο. Άντε γεια! Λοιπόν, αλάνια μου, τέλος. Ήρθαν κάτι φιλαράκια από εδώ που χαιρέτησαν. Άλλοι από τα βράχια, άλλοι με βάρκες. Τέλος το ψάρεμα, καταπληκτική μέρα. Δεν περίμενα να βγάλω και 2 ψαράκια κιόλας. Δεν έχω ξαναψάρει σε αυτόν τον τόπο. Και δύσκολο να ξαναέρθω γιατί ο δρόμος είναι πολύ δύσκολος, παιδιά. Και για να μπω να ψαρέψω κιόλας με τη ζαλάδα που είχα το πρωί ήταν πολύ δύσκολο για μένα. Λοιπόν, πάμε να σας δείξω τα ψαράκια. Η όμορφη βασίλισσα. Είναι κανένα 2,5 αυτήν. Και άλλο τόσο είναι η στηράκλα μας. Η λουλουδού, όπως τη λένε, η χρυσή. Πάρτε τη. Λοιπόν, αυτά τα 2 τα ψαράκια. Δεν μας άφησε πάλι γαλανή χωρίς ψάρι. Ωραίος τόπος, έχει πολλά πιασίματα εδώ. Είναι ζόρι, 3 φορές πιάστηκα. Τέλος πάντων, όλα καλά. Γύλος και σουπιά έκανε τη δουλειά. Το χέλι δεν δούλεψε, ούτε το καλαμάρι. Δεν πειράζει. Θα πάμε εκεί που πρέπει για να δουλέψουν αυτά. Το καλαμάρι θα πάω στις σφυρίδες και το χέλι στις στήρες. Λοιπόν, όμορφο Αιγαίο, όπως βλέπετε πίσω μου. Γαλάζιο, έχει ηρεμήσει. Προς εκεί έχει αέρα, μου είπανε. Μου είπε το φιλαράκι μου τη βάρκα. Δεν πειράζει όμως. Πάμε σιγά σιγά προς τα έξω, έτσι αλλιώς κοντά είμαστε. Δεν θα μας πιάσει ο καιρός. Αυτά. Αναφέρω μεγάλο μας χορηγό fishingpro.gr. Θα έχω link στην περιγραφή από το site των παιδιών. Το δικό κωδικό Βασίλη Σάρτζη, μην το ξεχνάτε, να πάρετε μια μικρή έκπτωση στα ψώνια σας. Και τρέχει και giveaway, παιδιά, 1.000 ευρώ. Άμα κάνετε ψώνια 80 ευρώ και άνω από το κατάστημα του Fishing Pro, μπαίνετε στην κλήρωση και νομίζω μέχρι τέλος Μαΐου είναι. Όχι τέλος Μαΐου, αρχές Μαΐου θα κληρωθεί
δώρο Πάσχα. Είναι αυτό, giveaway πασχαλινό τέλος πάντων. Αυτά. Καταπληκτικό ψάρεμα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω. Yuki Noob 1.80. Άντε γεια. Ο Γίλος ο Killer. Και αυτά. Πάμε έξω να καθαρίσουμε τα ψάρια. Και είναι και τώρα, είναι και πολλά. Να καθαρίσω τα ψάρια, να φορτώσω και πάμε το δρόμο της επιστροφής που είναι δύσκολος γιατί έχει πολλές στροφές. Και θέλω μια μισή ώρα. Αυτά παιδάκια. Και μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Τα λέμε σε επόμενο ψάρεμα. Άντε γεια.